άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Μάριο Γεωργιάδη, τον βουλευτή της πρώτης εκλογικής περιφέρειας των Αθηνών με την Ένωση Κεντρών και βεβαίως αντιπρόεδρο της Βουλής. Καλή σας μέρα, κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση κιόλας. Να είστε καλά. Να είστε καλά και Χριστός Ανέστη. Αλήθως ο κύριος. Λοιπόν, κύριε Γεωργιάδη, έχουμε μια επικαιρότητα η οποία έχει από όλα θα λέγαμε, αλλά θα ήθελα να ξεκινήσουμε από ένα θέμα που αφορά και την Ένωση Κεντρών και είναι οι μεγάλες διαστάσεις που έχει πάρει το θέμα με τον βουλευτή εδώ της Θεσσαλονίκης, τον κύριο Φωκά, ο οποίος, τον είδαμε όλοι σε ένα βίντεο, να φωνάζει ο ίδιος και να συγκοντάρει αυτό ένα σύνθημα από το οποίο βεβαίως είναι εναντίον της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Εντάξει, κύριε Σταματόπουλε, το θέμα θεωρείται λήξαν, έχει δοθεί πάρα πολύ μεγάλη έκταση, δυστυχώς. Άδικα θεωρείται έχει δοθεί αυτή η έκταση. Καταρχάς έχει καταδικαστεί από το κόμμα και από εμάς όλους τους βουλευτές και εσείς όλοι την κοινοβουλευτική ομάδα. Το πρώτο πράγμα που έχει γίνει είναι αυτό. Έχει γίνει παρατήρηση στον κύριο Φωκά, να σας πω λίγο έτσι το ιστορικό για να το γνωρίζετε. Ζήτησε εγγράφο συγγνώμη στη διάσκεψη των Προέδρων ο κύριος Φωκάς. Κλήθηκε να απολογηθεί στην Επιτροπή Δεοντολογίας, η οποία πραγματοποιήθηκε χθες το πρωί στις 11 η ώρα. Βεβαίως. Έστειλε σχετικό υπόμνημα απολογούμενος και εκεί. Λάβαμε υπόψη μας τόσο τα μέλη της Επιτροπής της Δεοντολογίας, όσο και η Ένωση Κεντρών, την μέχρι τώρα στάση του κυρίου Φωκά, διότι δεν έχει δώσει κανένα δικαίωμα τα τελευταία 2,5 χρόνια. Δυστυχώς είχε μια λαθασμένη συμπεριφορά, την οποία καταδικάσαμε. Αναγνώρισε το λάθος του και ζήτησε συγγνώμη. Και θεωρώ ότι δεύτερη ευκαιρία έχουν δικαίωμα όλοι όταν κάνουν κάτι το οποίο σίγουρα δεν είναι σωστό, αλλά από εκεί και πέρα αναγνωρίζουν το λάθος τους. Το θέμα είναι να μην επαναληφθεί στο μέλλον κάτι παρόμοιο. Από εκεί και πέρα, σύσσωμοι όλα τα κόμματα, εχθές είπαμε ότι μέσω πολιτικής αποδοκιμασίας θα γίνει μια επίπληξη στον κύριο Φωκά, θα φτάσει γραπτός το συγκεκριμένο στα χέρια του Πρόεδρου της Βουλής. Θεωρούμε ότι θα λήξει εκεί το θέμα, λαμβανόμενη υπόψη ότι δεν έχει δώσει κάποιο δικαίωμα στο παρελθόν και την μεταμέλεια του κυρίου Φωκά. Σίγουρα αυτές οι ενέργειες δεν κοσμούν και δεν αντιπροσωπεύουν και δεν εκπροσωπούν ούτε το κόμμα μας ούτε την Ελληνική Βουλή σε καμία των περιπτώσεων. Αλλά θεωρώ ότι είμαστε, χωρίς να θέλω να τον δικαιολογήσω, έτσι, το λάθος είναι λάθος, τέλος. Από εκεί πέρα, χωρίς να θέλω να τον δικαιολογήσω, φαντάζομαι έχετε βρεθεί σε συγκεντρώσεις φανατισμένων ανθρώπων και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Χωρίς να κάνουμε συγκυφισμούς αυτή τη στιγμή, και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ήταν με τους αγανακτισμένους όταν φωνάζανε το ίδιο σύνθημα. Από εκεί και πέρα δεν είναι εύκολο να κατευνάσεις τα πνεύματα, παρόλα αυτά δεν την έκανε την προσπάθεια, αυτό είναι το λάθος του. Το αναγνώρισε, ζήτησε συγγνώμη, ας μην δώσουμε μεγαλύτερη έκταση και ας ελπίσουμε ότι δεν θα επαναληφθεί από κανένα βουλευτή, όχι μόνο από τον κύριο Φωκά, από κανένα βουλευτή παρόμοιο σκηνικό στο μέλλον. Ωραία. Νομίζω είστε σαφείς, να πάμε παρακάτω. Έχουμε λοιπόν, κύριε Γεωργιάδη, συνεχιζόμενες προκλήσεις, θα λέγαμε, από την Άγκυρα, από την Τουρκία, από τον κύριο Ερντογάν, με δηλώσεις του στυλ τα ίμια είναι τραγικό έδαφος, λένε ότι κατεβάσαν και κάποιες σημαίες σε βραχονισίδες. Πού θα οδηγήσει όλη αυτή η ένταση με την Τουρκία? Κοιτάξτε, ο κύριος Ερντογάν αυτή τη στιγμή είναι σε προεκλογική εκστρατεία. Ο κύριος Ερντογάν θέλει να ξαναβγεί και θα μου επιτρέψετε τη λέξη μονάρχης για την Τουρκία, γιατί αυτό είναι, σαν δικτάκτορας. Ο κύριος Ερντογάν ενεργεί, καθόλου δημοκρατικός, και όλες του ενέργειες είναι καθαρά για να κερδίσει την εύνοια και την ψήφο, δείχνοντας έτσι ένα ισχυρό πρόσωπο και ότι δεν καταλαβαίνει από συνεννοήσεις και ότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί να κάνει κουμάντο και στο Αιγαίο και θα σπάσει τις γκρίζες ζώνες και θα ξανακάνει από την αρχή τη συνθήκη της Λοζάνης ή μια παρόμοια και ούτω καθεξής. Παίζει ένα παιχνίδι πολιτικό, διπλωματικό, δυστυχώς στην πλάτη τη δική μας. Και κάποια στιγμή και εμείς και η πολιτική ηγεσία θα πρέπει να αντιδράσει. Εμείς για αυτόν τον λόγο έχουμε πει ότι ποτέ δεν πρέπει να πηγαίνουμε σε διμερείς σχέσεις και συζητήσεις με τον κύριο Ερντογάν. Πάντα θα πρέπει να γίνονται μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι ώστε να δέχεται μεγαλύτερες πιέσεις. Και
σίγουρα το πρώτο πράγμα που έχουμε πει ότι πρέπει να πραγματοποιηθεί άμεσα είναι σύσκεψη πολιτικών αρχηγών υπό το βλέμμα του Προέδρου της Δημοκρατίας, συζητώντας τα μείζωνα θέματα όπως είναι η εθνική άμυνα και η εξωτερική πολιτική. Δεν μπορεί να πηγαίνει ούτε ο κύριος Κοντιάς μόνος του λέγοντας ότι πηγαίνει με εθνική γραμμή. Δεν πηγαίνει με εθνική γραμμή, με κομματική γραμμή πηγαίνει, με κυβερνητική γραμμή πηγαίνει. Σίγουρα δεν είναι η εθνική γραμμή για να διαπραγματευτεί για το όνομα των Σκοπίων και να ξεπουλάει το όνομα της Μακεδονίας. Πριν πάμε στο θέμα των Σκοπίων. Ναι, ναι, πριν πάμε στο θέμα των Σκοπίων. Δεν όλα αυτά μαζί, γιατί ξέρετε κάτι, και η εθνική άμυνα είναι εθνικό ζήτημα και είναι ένα κομμάτι εξωτερικής πολιτικής. Γιατί αν η διπλωματία λειτουργεί σωστά με τις σχέσεις της εξωτερικής πολιτικής με την γείτονα χώρα, με την Τουρκία, καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά θα μπορούσαν να έχουν αποφευθεί. Mm-hmm. Αλλά οι κινήσεις οι λανθασμένες όλων των τελευταίων δεκαετιών που έχουν γίνει, και δεν ξέρω για ποιους σκοπούς, ο καθένας έχει τους δικούς του, τα δικά του συμφέροντα, δεν είναι για το συμφέρον της Ελλάδος και της χώρας μας. Αυτή τη στιγμή όμως συμπληρώνονται σε 2-3 μέρες, 50 ημέρες περίπου, ομοιρίας... 49 ημέρες, ναι, ναι. 49 ημέρες είναι σήμερα που τα παιδιά κρατώνται παράνομα μέσα σε ένα κελί και θα μου επιτρέψετε την έκφραση πεταμένα σε ένα κελί, γιατί δεν πιστεύω ότι μένουν στις καλύτερες συνθήκες. Οι πληροφορίες που έχουμε ότι είναι καλές οι συνθήκες, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι παραμένουν, όπως λέτε και εσείς, εχμάλωτοι στα χέρια του Τούρκου. Τι θα γίνει με αυτό το θέμα, κύριε Γεωργιάδη? Ξέρετε κάτι, και εγώ σαν αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος πήρα την πρωτοβουλία και επικοινώνησα με την Συμμαχία Φιλελευθέρων και τα ευρωπαϊκά κόμματα με το κόμμα του κ. Verhofstadt, που είναι υπό την αιγίδα του ALDE, όπως και το EDP, του οποίου είμαι αντιπρόεδρος, και εκεί τους κινητοποίησα για να διαμορφώσουμε την επικοινωνία και τη θέση μας όσον αφορά την πίεση που πραγματοποιήθηκε και, όπως γνωρίζετε, και σύσκεψη του Ευρωκοινοβουλίου για να πιέσουν την Τουρκία να απελευθερώσουν και να δώσουν τους δύο στρατιωτικούς μας πίσω, γιατί όπως ισχυρίστηκε και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, οι Έλληνες στρατιώτες είναι Ευρωπαίοι στρατιώτες, άρα θα πρέπει να αντιμετωπιστούν αντίστοιχα, και ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Ευρωκοινοβούλιο για αυτή τους την κίνηση. Τουλάχιστον ξέρουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι, δεν είναι οι κακοί Ευρωπαίοι μόνο που μας λένε ότι έχουμε δανειστεί χρήματα και θέλουν τα χρήματά τους πίσω. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βοηθάνε, Ευρωπαίοι παράγοντες οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν την Ελλάδα και συμβάλλουν τα μέγιστα σε αυτό. Και στείλανε ένα μήνυμα πίεσης ως προς την τουρκική πλευρά, έτσι ώστε να επιστραφούν τα παλικάρια μας πίσω. Τώρα, από την άλλη, επειδή είπατε, φίξατε λίγο και το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων, θέλω να σας ρωτήσω πώς αξιολογείτε μέχρι στιγμής, είπατε ότι είναι κομματική η γραμμή που ακολουθεί ο κύριος Κοντζιάς και όχι εθνική, πώς αξιολογείτε λοιπόν τις διαπραγματεύσεις οι οποίες γίνονται και είναι εν εξελίξη και εάν τελικά θα καταλήξουμε σε κάποια συμφωνία? Κοιτάξτε να δείτε, έχει φτάσει ο κύριος Κοντζιάς να συζητάει για το όνομα της Μακεδονίας να το δώσει και να, να έχουμε από την απέναντι πλευρά τις προκλητικές δηλώσεις ότι άμα ήταν το όνομα θα είχε ληφθεί, δεν είναι μόνο το όνομα. Εγείρουν και άλλα πράγματα. Δεν θέλουν το έργα όμνες, θέλουν άλλο όνομα να λένε μέσα στην χώρα τους, στο κρατήδιό τους, και άλλο όνομα να λέγεται έξω. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούμε να τα συζητάμε. Δεν μπορεί να χορεύουμε στους ρυθμούς που θέλει ένα κρατήδιο που θα έπρεπε να έχει λήξει σε μισή μέρα όλη αυτή η υπόθεση κανονικά και τραβάει 25 χρόνια. Δηλαδή, είναι πολύ απλά τα πράγματα. Εμείς τι έχουμε από την πλευρά μας? Πάμε σε μια διαπραγμάτευση και μελετάμε τα χαρτιά που έχει ο ένας, τι δίνει ο ένας και τι έχει ο άλλος. Εμείς τι έχουμε σαν δυνατό διαπραγματευτικό χαρτί? Το όνομά μας. Μακεδονία. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Δεν ζητάμε. Δηλαδή, τους λέμε τι θέλετε, έχουμε να σας δώσουμε. Βοήθεια σε επενδύσεις, πρόσβαση στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, ένταξη στο ΝΑΤΟ, ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γενικότερα βοήθεια με τους στρατιωτικούς που ήδη υπάρχει αυτή τη στιγμή, γιατί μόλις ήμουνα στην αποφύτηση του γέθα της σχολής της Εθνικής Άμυνας, η οποία είχαμε την αποφύτησή του πριν από λίγο στην σχολή, στη Λέσχη Αξιωματικών της Αθήνας. Όπου ένας εκ των αποφύτων ήταν σκοπιανός στρατιωτικός. Δηλαδή, έχουμε ανταλλαγή ακόμη και σε εκπαίδευση, έχουμε ανταλλαγή ανθρώπων και σε μόρφωση και μπορούμε να τους βοηθήσουμε ποικιλοτρόπως.
και εκείνοι, και εμείς τι ζητάμε μόνο, να μην πάρουν το όνομα Μακεδονία. Και εκείνοι θέλουν όλα αυτά και το όνομα. Και παρόλα αυτά εμείς δεν μπορούμε να τους κάνουμε καλά. Εντάξει, κάτι λάθος γίνεται. Mm-hmm. Για πραγμάτες πρέπει να ξεκινήσει από μηδενική βάση. Με δεδομένο πρέπει τώρα... να ξέρουμε ότι η ιστορία μας και ο πολιτισμός μας δεν πωλείται. Σωστά, αλλά με δεδομένο ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες, και μάλιστα προχθές εδώ σε εμάς ο κύριος Παπαχριστόπουλος ήταν καλεσμένος στην εκπομπή μας, μας είπε ότι δεν θα ψηφίσουν κανέναν όρο Μακεδονία με σύνθετη ονομασία ή χωρίς, αλλά από την άλλη δεν θα το εμποδίσουν και όλες ρίχνοντας την κυβέρνηση. Με δεδομένο δηλαδή αυτή την στάση των ανεξάρτητων Ελλήνων. Ξέρετε τι είναι αυτό. Για πείτε μας. Δεν κάνω το φόνο, αλλά συνεργάζομαι με το δολοφόνο. Αυτή την αντίληψη έχουμε και εμείς περίπου. Ναι. Δεν μπορείς δηλαδή να είσαι έτσι. Όλα αυτά είναι, καταλαβαίνετε ότι είναι συμφέροντα για παραμονή στην εξουσία για λίγο καιρό ακόμη. Ούτε μπορούν να λένε δηλαδή ότι εμείς συνεργαστήκαμε σε οικονομικό επίπεδο με την κυβέρνηση. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Τι θα πει σε οικονομικό επίπεδο. Άρα υποτίθεται ότι βγαίνουμε από το μνημόνιο τον Αύγουστο, οπότε η αποστολή τους εξετελέστη, άρα δεν χρειάζεται να συνεργαστούν παραπάνω. Αυτό μας λένε από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Mm-hmm. Και όταν τους έκανα εγώ ευθεία ερώτηση σε κάποιο πάνελ, μου απαντήσαν όχι, θα συνεχίσουμε να είμαστε μαζί. Δεν ρίχνουμε την κυβέρνηση. Το έχουν πει ξεκάθαρα. Το ότι στηρίζεις την κυβέρνηση που δίνει το όνομα Μακεδονία είναι λιγότερο έγκλημα από το να το ψηφίσεις. Μάλιστα. Οπότε... Θεωρώ ότι είναι το ίδιο και το αυτό. Mm-hmm. Οπότε κύριε Γεωργιάδη, να πάμε και στο... Όλα για την καρέκλα αυτό... του Σταματόπουλου, δυστυχώς. Mm-hmm. Μάλιστα. Και εμείς πηγαίνουμε κόντρα σε όλα αυτά, γιατί όταν μπήκαμε στη Βουλή σαν ένας κεντρών, μπήκαμε λέγοντας ότι θα περικόψουμε τις υψηλές συντάξεις. Ήταν ένα από τα εννέα σημεία, το θυμάμαι. Ναι. Εμείς είπαμε, πήγαμε κόντρα στους υψηλοσυνταξιούχους. Κανένας δεν μιλάει για συντάξεις. Όλοι λένε θα αυξήσουμε συντάξεις, όλοι λένε θα αυξήσουμε μισθούς. Εμείς είπαμε, τις υψηλές συντάξεις πρέπει να περικοπούν. Εμείς είπαμε ότι πρέπει να καθαρίσουμε το δημόσιο, να εντοπίσουμε αργομίσους και να τους απομακρύνουμε. Εάν γίνουν οι μετακινήσεις, εάν γίνουν τα πάντα και νοικοκυρευτεί το δημόσιο και κάποιοι άνθρωποι είναι πολύ άριθμο και δεν μπορούν να εργάζονται κάποιοι άνθρωποι στο δημόσιο. Θα πρέπει να τους κρατήσουμε. Δεν θα πρέπει να βρούμε πώς θα τους αξιοποιήσουμε μέσω του ιδιωτικού τομέα. Πάντως το μόνο δεν σίγουρο... Θα πρέπει να έχουν επενδύσεις. Mm-hmm. Το μόνο σίγουρο, κύριε Γεωργιάδη, είναι ότι από την 1η Ιανουαρίου του 19 θα κοπούν όχι οι υψηλές συντάξεις, αλλά είναι όλες οι συντάξεις. Και θα είναι θα υπάρξει μια περικοπή κοντά στο 18 με 20% των συντάξεων, μεγάλο αριθμό συντάξεων. Θα υπάρξει μείωση του αφορολογήτου, που η μείωση αυτή μπορεί να υπερβαίνει τα 600 ευρώ ετησίως. Ακριβώς. Και η ερώτηση λοιπόν υποτίθεται... Για ακόμη μεγαλύτερη μείωση μισθών και συντάξεων από 1η-1η του 19. Ακριβώς. Οπότε η ερώτηση υποτίθεται είναι, με αυτά τα δεδομένα που μόλις μας αναφέρατε, πώς μπορούμε να μιλάμε για έξοδο από το μνημόνιο το καλοκαίρι, τον Αύγουστο. Ακριβώς, δεν είναι. Αυτό είναι το επόμενο που θέλω να σας πω και περιμένω να ολοκληρώσω την ερώτηση. Τον Αύγουστο δεν βγαίνουμε από το μνημόνιο. Τον Αύγουστο τελειώνουν τα δανεικά. Τον Αύγουστο τελειώνουν τα λεφτά, η χρηματοδότηση. Γιατί τα ο Πρωθυπουργός επανέλαβε ότι βγαίνουμε από το μνημόνιο και όλα θα είναι καλά. Βγαίνουμε το μνημόνιο. Έχει δύο όψεις. Η μία όψη είναι η συμφωνία που έχει υπογράψει ότι μέχρι τότε θα σου δίνουν δανεικά και θα δέχεσαι χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία λύγει τον Αύγουστο του 18 ή εν λόγω χρηματοδότηση. Και υπάρχει και ένα δεύτερο σκέλος του μνημονίου, που είναι τα μέτρα που έχεις υπογράψει μέχρι το 2060, κύριε Σταματόπουλε. Γιατί το πλεώνασμα που έχεις υπογράψει μέχρι το 2060 και έχεις δεσμεύσει τη χώρα σου να έχει ένα πλεώνασμα άνω του 2% μέχρι το 2060 και για 100 χρόνια, για 99, έχεις δεσμεύσει την δημόσια περιουσία σου, αυτό είναι ένα ατελείωτο μνημόνιο. Δεν είναι απλά μνημόνιο. Άρα δεν βγαίνουμε από κανένα μνημόνιο. Βγαίνουμε από τη σύμβαση που έχουμε συνάψει μέχρι τον Αύγουστο του 2018 για να δεχόμαστε χρήματα και οικονομική ενίσχυση. Τα μέτρα συνεχίζονται και θα είναι και σκληρά στο μέλλον. Μάλιστα. Και θα έχουμε και άλλα μέτρα. Άρα μνημόνιο με την Ευρώπη δεν θα έχουμε. Εσωτερικά μνημόνια όμως θα υπάρχουν. Mm-hmm. Γι' αυτό λέμε ότι χρειάζεται ένα μείγμα μεταρρυθμίσεων ουσιαστικών και όχι μέτρων ευκαιριακών που κάνει η κυβέρνηση. Χρειάζονται ριζικές και σε βάθος μεταρρυθμίσεις για την ελληνική κοινωνία. Mm-hmm. Το καθάρισμα του δημοσίου που λέμε ότι θα γίνει ένας εξοδολογισμός στο δημόσιο, θα εντοπιστούν οι αργόμισθοι, θα γίνει η κινητοποίηση. Καταρχάς δεν έχουμε κάνει απογραφή. Υπάρχουν 400 φορείς φαντάσματα οι οποίοι δεν έχουν απογραφεί. Ξέρετε, θα πει φορέας φάντασμα που δεν τον έχει απογράψει το δημόσιο.
δεν ξέρει ποιος είναι ο προϋπολογισμός του, δεν ξέρει πόσοι εργάζονται εκεί, δεν γνωρίζει το αντικείμενό του. Και απλά υπάρχει και υπάρχει κάποιο, ένα προσωπικό το οποίο πληρώνεται και επιβαρύνεται ο Έλληνας πολίτης. Δεν έχουν απογραφεί 400 τουλάχιστον φορείς. Είναι σημαντικά άρα δεν αυτά. Έχουμε ξεκινήσει από τα βασικά, δεν έχουμε κάνει απογραφή. Πρέπει να κάνουμε απογραφή, να δούμε πόσοι είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι υπάρχουν παντού, να δούμε ποιες είναι οι ανάγκες. Υπάρχουν οργανικοί φορείς οι οποίοι χρήζουν ενίσχυσης. Υπάρχουν δήμοι και κοινότητες οι οποίοι δεν έχουν το προσωπικό το οποίο πραγματικά είναι απαραίτητο για την εύρυθμη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οπότε μιλάτε για, άλλου, μιλάτε για κινητικότητα αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν και φορείς, είναι το πρώτο στάδιο. Το πρώτο στάδιο είναι η απογραφή, η αξιολόγηση το πού χρειάζονται οι ανάγκες, άρα να μπορέσουμε να κάνουμε την λεγόμενη κινητικότητα, να δούμε. Εκεί υπάρχουν 100 άτομα και χρειάζονται 80. Φέρε τα 40 και εκεί που υπάρχουν 100 θέσεις και έχουν 50 άτομα, πήγαινε τα. Κάνουμε την κινητικότητα, αλλά να είστε σίγουρος ότι και με την ολοκλήρωση της κινητικότητας θα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο αριθμό, ένας πολύ μεγάλος αριθμός υπαλλήλων, οι οποίοι δεν θα έχουν στο τέλος αντικείμενο, δεν θα χρειάζονται. Με τους διορισμούς και τα ρουσφέτια που έχουν κάνει όλες οι κυβερνήσεις τις τελευταίες δεκαετίες, το δημόσιο έχει κάνει μια τεράστια τρύπα και επιβαρύνεται φορολογικά όλος ο προϋπολογισμός, όλος ο ελληνικός λαός και όλος ο προϋπολογισμός του κράτους. Δηλαδή, αυτοί οι πολίτες οι οποίοι εργάζονται και δεν έχουν αντικείμενο εργασίας, θα πρέπει να αξιοποιηθούν. Εάν δεν αξιοποιηθούν μέσω του δημοσίου, γιατί μπορεί να μην χρειάζονται, αναγκαστικά τι θα κάνουμε. Δηλαδή, εσείς δουλεύετε σε έναν ραδιοφωνικό σταθμό, ο οποίος είναι κάποιου ιδιώτη, κάποιο επιχειρηματία. Υπάρχει περίπτωση σε αυτόν τον ιδιωτικό σταθμό να χρειάζεται 10 άτομα να δουλεύουν και να πληρώνει 15 και να σου λέει οι 5 άστους δεν πειράζει, κάθονται. Θα τους πληρώσει αυτός ο επιχειρηματίας. Εμείς γιατί σαν Έλληνες πολίτες να πληρώνουμε αυτούς που κάθονται. Ο ευσυνείδητος δημόσιος υπάλληλος, ο παραγωγικός δημόσιος υπάλληλος που δουλεύει, που πηγαίνει, που χτυπάει την κάρτα του, που βρίσκεται στο γραφείο του, που εξυπηρετεί τους πολίτες. Γιατί στην πλάτη αυτούνου κάποιοι να κάθονται. Δεν είναι αδικία και εσωτερική στο δημόσιο. Mm-hmm. Δηλαδή δεν πηγαίνετε σε κάποιον. Έχετε πάει σε ένα δημόσιο φορέα. Έχετε πάει κάπου να εξυπηρετηθείτε. Και βλέπετε κάποιους ανθρώπους να τρέχουν συνέχεια και να προσπαθούν να διεκπεραιώσουν τα πάντα και κάποιους άλλους να μην κουνιούνται από το γραφείο τους ή καινές θέσεις εργασίας. Σωστά. Αυτά πρέπει να διορθωθούν. Και άκουσα και μία κουβέντα κάποια στιγμή. Α, εσείς θέλετε να κάνετε το δημόσιο πολυεθνική. Μακάρι το δημόσιο να γίνει πολυεθνική. Μακάρι το δημόσιο να δουλεύει στους ρυθμούς μιας πολυεθνικής εταιρείας, η οποία έχει αρχή, μέση και τέλος, έχει οργανόγραμμα σωστό, έχει job description το λεγόμενο και όλοι γνωρίζουν για ποιο λόγο πηγαίνουν, τι ώρα πηγαίνουν και τι ώρα φεύγουν. Και ξέρει ο Έλληνας πολίτης ποιον πληρώνει και γνωρίζει ότι θα εξυπηρετηθεί και δεν ταλαιπωρείται. Μάλιστα. Τώρα. Να γίνει ο εξορθολογισμός του δημοσίου και ό,τι περισσέψει από εκεί, σαφέστατα θα μετακινηθεί στον ιδιωτικό τομέα. Θα δοθούν κίνητρα στους ιδιώτες επιχειρηματίες, θα μειωθεί η φορολογία, θα έρθουν επενδύσεις, θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Οπότε οι άνθρωποι που θα μετακινηθούν από τον δημόσιο τομέα στον ιδιωτικό θα έχουν την ευκαιρία να δουλέψουν, να εργαστούν, να βρουν θέσεις εργασίας και θα μειωθεί και η ανεργία στο σύνολο για την Ελλάδα μας. Μάλιστα. Τώρα, πριν κλείσουμε τη συζήτησή μας, ήθελα να σας ρωτήσω μια τελευταία ερώτηση. Πώς βλέπετε τις τελευταίες δημοσκοπήσεις και βεβαίως, αν πιστεύετε, το είχαμε συζητήσει βεβαίως και στο παρελθόν, απλώς τώρα με τα νέα δεδομένα, πώς βλέπετε την εξέλιξη αυτού που λέμε το κίνημα αλλαγής και αν όντως εκφράζει και αυτό, εκτός από εσάς, το κέντρο. Ωραία, κοιτάξτε, θα ξεκινήσουμε από την τελευταία ερώτηση για να καταλήξω στις δημοσκοπήσεις. Μέχρι να μπει ο κύριος Λεβέντης στη Βουλή και η Ένωση Κεντρών, όλοι λέγανε το κέντρο έχει πεθάνει. Ξεχάστε, δεν υπάρχει κέντρο. Ξεχάστε το κέντρο. Υπάρχει σοσιαλισμός, υπάρχει αριστερά, υπάρχει φιλελεύθερη, υπάρχει δεξιά, υπάρχει νεοφιλελευθερισμός, υπάρχουν τα άκρα και το καθεξής. Το κέντρο το είχαν ξεγράψει όλοι. Μόλις μπήκε ο Λεβέντης στη Βουλή, ξαφνικά θυμήθηκαν όλοι ότι υπάρχει κέντρο. Και άρχισε η κέντρο δεξιά, η κέντρο αριστερά, να φέρουμε να φτιάξουμε το κέντρο με το κίνημα αλλαγής και πείτε μου το κίνημα αλλαγής τι νέο έχει μέσα του. Πείτε μου τα πρόσωπα, τα καινούρια, τα οποία έχουν έρθει και έχουν αλλάξει αυτό το νέο φορέα, το νέο κίνημα, το νέο κόμμα που λέγεται κίνημα αλλαγής.
Εγώ βλέπω παλιά πρόσωπα μέσα. Θέλετε τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου, θέλετε την κυρία Γεννηματά, θέλετε τον κύριο Σιμίτη, θέλετε τον κύριο Βενιζέλο. Είναι τα ίδια πρόσωπα τα οποία απαρτίζουν το πολιτικό σκηνικό αυτή τη στιγμή. Και επειδή δημοσκοπικά έχουν χάσει όλοι, όπως βλέπουν, και από την κοινωνία δεν τους εμπιστεύεται, θέλουν να αλλάξουν για μαρκετινίστικους λόγους και επικοινωνιακούς ένα όνομα, μια ταμπέλα, και να πούνε ότι ενώνονται μεταξύ τους για να φτιάξουν ένα καινούριο κόμμα που θα εκπροσωπήσει το κέντρο. Είναι ο κύριος Μανώλης Χρωστοδουλάκης, είναι ένα νέο πρόσωπο. Παιδί, να μην τους αδικούμε κιόλας. Κοιτάξτε, υπάρχουν νέοι άνθρωποι. Και ο Παύλος ο Χριστίδης είναι και φίλος μου προσωπικό. Και τον εκτιμώ, τον εκτιμώ πάρα πολύ. Νέα πρόσωπα υπάρχουν παντού. Εγώ λέω για τα πρόσωπα τα οποία ηγούνται. Τα πρόσωπα που βγαίνουν μπροστά. Δηλαδή, έγινε μια προσπάθεια μέσω του Νίκου του Χριστοδουλάκη, ο οποίος ήταν ένα νέο πρόσωπο. Μπορεί να προέρχεται από μια οικογένεια, μπορεί να είναι ένα παλαιό κομματικό πρόσωπο, στέλεχος του ΠΑΣΟΚ, του ΠΑΣΟΚ όπως το γνωρίζουμε, που έχει καταστρέψει την Ελλάδα. Αλλά θα ήταν ένα νέο πρόσωπο. Εδώ βλέπουμε τα ίδια πρόσωπα να κυριαρχούν στο κεφάλι, στην ηγεσία του καινούριου κινήματος αλλαγής. Δεν υπάρχει κάποιο νέο πρόσωπο να μπει μπροστά. Οπότε λέτε ότι πρόκειται στην ουσία για το παλιό ΠΑΣΟΚ. Αν μου λέγατε για παράδειγμα, να σας φέρω ένα παράδειγμα, αν μου λέγατε ότι έρχεται. Το παλιό ΠΑΣΟΚ είναι, ξεκάθαρα. Αν μου λέγατε ότι έρχεται το κίνημα αλλαγής και στην ηγεσία του, επειδή το αναφέρατε και σαν όνομα, είναι ο Παύλος ο Χριστίδης. Θα πω ναι, είναι ένα νέο πρόσωπο και προσπαθούν να φτιάξουν ένα νέο φορέα με ένα νέο κόμμα, με ένα νέο πρόσωπο. Έναν νέο πολιτικό, ο οποίος θα έχει και μέλλον. Εδώ είναι οι ίδιοι. Αυτοί που μας κατάστρεψαν, αυτοί που οφείλονται, αυτοί που μας βάλαν στο μνημόνιο, δηλαδή ο κύριος Παπανδρέου, ο Γιώργιος, ο νεότερος, γιατί είναι ασέβεια να αναφερόμαστε. Ναι, ο Γιώργος. Ο Γιώργος ο Παπανδρέου, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, ο νεότερος, είναι αυτός που μας έβαλε στο μνημόνιο και έρχεται τώρα να μας πει ότι μέσω του κινήματος αλλαγής θα φέρουμε κάτι νέο. Η κυρία Γεννηματά είναι αυτή η οποία εκπροσωπεί ένα κόμμα που μέσα στην ιδρυτική της στην ιδρυτική έχει κολλήσει το διακήρυξη, ναι, ναι. Τη διακήρυξη, σωστά, σας ευχαριστώ πολύ, υπάρχει απλή αναλογική σαν θέση τους και ψήφισε ενισχυμένη. Δηλαδή αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα φέρουν την αλλαγή και το νέο. Το νέο το φέρνουν οι νέοι άνθρωποι με νέες ιδέες και με κόμματα τα οποία δεν έχουν εφθαρεί με όλο τον παλαιοκομματισμό, δεν έχουν κάνει ρουσφέτια, δεν έχουν συμβάλλει στην καταστροφή αυτής της χώρας. Ούτε η Νέα Δημοκρατία είναι νέο. Είναι παλιό. Ούτε ο κύριος Μητσοτάκης είναι νέος. Είναι νέος σε ηλικία. Αλλά εκπροσωπεί τον κύριο Μητσοτάκη, τον Μητσοτάκη, τον Κωνσταντίνο των Εκλειπών, ο οποίος είναι γόνος του. Άρα είναι ένα τζάκι. Μπορεί να έχει κάποιες νέες ιδέες. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει αλλάξει το κόμμα. Δεν έχει έρθει ένα νέο πρόσωπο από το πουθενά και να πεις ότι ναι, η Νέα Δημοκρατία αρχίζει και αλλάζει ρότα και είναι πιο μοντέρνα, πιο καινούρια. Και αν είναι πιο καινούρια, πώς θα φέρει τη μείωση της φορολογίας. Δηλαδή λέει, εμείς θα μειώσουμε τους φόρους. Όταν ήσασταν κυβέρνηση, γιατί δεν τους μειώσατε πριν από δύο χρόνια. Τώρα θυμηθήκατε ότι θα μειώσετε τους φόρους. Είχαν μειώσει, να πούμε την αλήθεια, το ΦΠΑ είχε μειωθεί. Είχε πάει στο 13% στην εστίαση από 23% που ήταν. Με εστίαση. Ναι, ναι. Πείτε μου γενικότερα, μόνο η εστίαση είναι. Λίγο ένα παράδειγμα, ναι. Μην αρχίσουμε και λέμε τώρα το τι έχουν κάνει και σαν Νέα Δημοκρατία και όταν θα σκίζανε σελίδα-σελίδα στο Ζάπιο, να μην ξεχάσουμε τα Ζάπια. Σελίδα-σελίδα θα σκίσω τα μνημόνια. Μάλιστα. Τι έλεγε ο κύριος Σαμαράς. Ναι, βεβαίως, το θυμόμαστε. Όλοι έχουν υποσχεθεί, όλοι με υποσχέσεις έρχονται στην κυβέρνηση και όταν γίνονται πρωθυπουργοί δεν υλοποιούν τίποτα. Είναι όλοι από πάνω μέχρι κάτω ένα ψέμα. Οπότε, αν εγώ έχω κάνει κάτι καλύτερο από τον άλλο, στο τέλος ημέρας δεν μετράει. Δηλαδή αν έλεγε ναι, αλλά εγώ είχα κάνει εκείνο. Ναι, αλλά έκανε το άλλο. Δηλαδή, να σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Θέλω να μου πείτε, επειδή δεν λένε ότι δεν κάθονται στο ίδιο τραπέζι να συζητήσουν, γιατί έχουν τεράστιες διαφωνίες μεταξύ τους. Κυρίως η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ που γνωρίζουμε. Όταν τους λέω ελάτε να καθίσουμε όλοι μαζί, να υπάρξει μια συνεννόηση, να υπάρχει ένα εθνικό σχέδιο στρατηγικής και εξόδου της χώρας από την κρίση, από τα μνημόνια, από όλα.
και μου λένε, μα εμείς δεν είμαστε σαν αυτούς. Ωραία. Και έρχομαι και τους λέω, πείτε μου εσείς τι δεν κάνατε, τι δεν κάνανε και οι τρεις αυτοί μεταξύ τους. Έχουν υπογράψει μνημόνια και οι τρεις. Έχουν διορίσει ασίδωτα και ασύστολα και οι τρεις. Έχουν αυξήσει φόρους και οι τρεις. Έχουν κόψει μισθούς και συντάξεις. Όλοι τους. Άρα τι διαφορετικό έχουν κάνει σε αυτή τη χώρα. Έχουν ένα διαφορετικό μείγμα πολιτικής, αλλά όλοι στο τέλος της ημέρας έχουν το ίδιο πρόσημο. Έχουν καταστρέψει τη χώρα. Μάλιστα. Οπότε... Δεν βλέπω κάτι νέο και μου λένε τώρα ότι δεν μπορούν να κάτσουν να συνεννοηθούν. Προφανώς δεν μπορούν να κάτσουν να συνεννοηθούν, γιατί ο καθένας θέλει την καρέκλα του Πρωθυπουργού. Και σου λέει ότι εγώ άμα κάτσω και βγάλω ένα εθνικό σχέδιο πολιτικής και βγάλουμε τη χώρα από το μνημόνιο, ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα το καρποθεί. Οπότε, επειδή είναι... μαζί, κύριε Γεωργιάδη, επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο... Είναι η χώρα, ναι, η χώρα είναι πάνω από την προσωπική φιλοδοξία, είναι πάνω από τις καρέκλες, είναι πάνω από τα κόμματα, είναι πάνω από όλα. Οπότε σε... Ο Έλληνας πολίτης θέλει να δει άσπρη μέρα. Με πολύ λίγα λόγια, πείτε μου λίγο... Θα με τις δημοσκοπήσεις που ρωτήσατε, γιατί δεν απάντησα. Οι δημοσκοπήσεις γνωρίζετε ότι το αποτέλεσμά τους δεν είναι έγκυρο πάντα. Και θα σας φέρω ένα παράδειγμα, ιδιαίτερα για τη Θεσσαλονίκη, όπου μας βοήθησε εμάς πάρα πολύ και συνέβαλε τα μέγιστα, τόσο για την προβολή του κόμματος, όσο και για την εκλογή μας στη Βουλή το 2015, μας δείχνανε ότι ήμασταν κάτω από 3% και δείχνανε τη ΛΑΕ και το Λαφαζάνη με 6% να μπαίνει στη Βουλή. Ο Λαφαζάνης έμεινε εκτός, εμείς μπήκαμε στη Βουλή με 3,5%. Και όταν τους λέγαμε γιατί τα βλέπετε αυτά, λέει δεν βλέπαμε, λέει, τη δική σας άνοδο. Στη Θεσσαλονίκη που μας δείχναν όλες τις δημοσκοπήσεις 6 και 10% δεν τον βλέπατε να μας το δείξετε. Προφανώς υπάρχουν παιχνίδια από πίσω πολιτικά. Τα οποία λέτε ότι συνεχίζονται αυτά τα παιχνίδια. Δεν θέλουν την Ένωση Κεντρών μέσα στη Βουλή γιατί τους ενοχλεί, επειδή τους χαλάει τη μαγιά, γιατί λέει αλήθειες. Δεν τη θέλουν μέσα στη Βουλή και την πολεμούν. Δεν θα τους περάσει. Γιατί εμείς ζητάμε εδώ και 1,5 χρόνο περίπου να γίνει ανεξάρτητη αρχή δημοσκοπήσεων, η οποία θα παίρνει τα ευρήματα από τις δημοσκοπήσεις, θα τα αξιολογεί, θα βγάζει εκείνη το πόρισμα και θα τα δίνει στη δημοσιότητα. Κανείς δεν τολμάει να το κάνει, ούτε ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ, παρόλο που αυτή τη στιγμή δεν ευνοείται από τις δημοσκοπήσεις, γιατί όταν θα έρθει η ώρα θα πληρώσει και εκείνος για να βγάλουν δημοσκοπήσεις που θα ευνοούν το δικό του κόμμα και δεν θα τον συμφέρει να υπάρχει ανεξάρτητη αρχή που θα είναι αξιοκρατική και θα βγάζει τα πραγματικά αποτελέσματα προς τα έξω. Και ελάτε να μου πείτε μετά τι αποτέλεσμα θα έχει η Ένωση Κεντρών, χωρίς να θέλω να κατηγορήσω τις δημοσκοπικές εταιρείες. Μάλιστα. Δεν κατηγορώ τις δημοσκοπικές εταιρείες. Οι δημοσκοπικές εταιρείες κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί ξέρετε κάτι, σε μία δημοσκόπηση και σε μία έρευνα, το αποτέλεσμα εξαρτάται από τον τρόπο που θα κάνει την ερώτηση. Επειδή προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα και το marketing, έχω κάνει πάρα πολλές έρευνες σε καταναλωτές για το λανσάρισμα ενός προϊόντος. Ο τρόπος που θα ρωτήσεις μία ερώτηση μπορεί να καθορίσει και την απάντηση που θα σου δώσει και το ποσοστό της απάντησης. Οπότε, αν ρωτήσεις τι θα ψηφίσεις στις εκλογές, μπορεί να μην σου πει ότι θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ. Αν ρωτήσεις όμως, ΣΥΡΙΖΑ θα ψηφίζατε, μπορεί να σου έλεγε από το 1 μέχρι το 5, μπορεί να σου είναι έλεγε το 4. Άρα τον βάζεις ότι στην πρόθεση ψήφου μπορεί να φιγουράρει ψηλά ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο τρόπος που θα ρωτήσεις την ερώτηση μπορεί να διαμορφώσει και το αποτέλεσμα. Άρα δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε 100% ότι οι δημοσκόποι είναι απατεώνες. Προς Θεού, τη δουλειά τους την κάνουνε. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο μια δημοσκόπηση μπορεί να γίνει με τέτοιο τρόπο ώστε να ευνοήσει αυτόν που τη χρηματοδοτεί. Γιατί πολλές φορές γνωρίζετε ότι κάποιος ζητάει μια δημοσκόπηση. Πάντοτε κατά παραγγελία γίνονται, ναι. Αν ζητήσει δημοσκόπηση η Νέα Δημοκρατία, καταλαβαίνετε ότι η Νέα Δημοκρατία αποτελεί πελάτη της δημοσκοπικής εταιρείας εκείνη τη στιγμή. Άρα δεν μπορεί η δημοσκοπική εταιρεία να μην ικανοποιήσει τη Νέα Δημοκρατία, γιατί θα τη χάσει από πελάτη. Πείτε μου λίγο, στο αίτημα αυτό που έχετε κάνει για να δημιουργηθεί μια ανεξάρτητη αρχή που θα υποπτεύει τις δημοσκοπήσεις, τι απάντηση έχετε πάρει? Ναι, θα το κάνουμε. Θα το δούμε, ναι, και τα λοιπά, και όταν και εφόσον. Καταλαβαίνετε τώρα ότι δεν, αν θέλαν να το κάνουν θα το είχαν κάνει. Μάλιστα. Κύριε Γεωργιάδη, θα συνεχίσουμε και θα το κάνουμε και σε μορφή επερώτησης όλη η Ένωση Κεντρών απέναντι
και έχει συμφωνήσει και ο κύριος Παπάς, για να είμαι δίκαιος. Φέρτε το να το συζητήσουμε στη Βουλή όλοι μαζί και να δούμε πώς θα προχωρήσουμε με αυτό το θέμα. Θα προχωρήσουμε με μορφή επερώτησης για τη δημιουργία ανεξάρτητης αρχής δημοσκοπήσεων. Σύντομα και θα γίνει αυτό. Και τότε, πότε το και να δούμε και χρονικά. Τότε, κοιτάξτε να δείτε, το έχουμε στον προγραμματισμό. Θα δούμε και πότε μπορεί και ο Υπουργός να έρθει να απαντήσει για να μπορέσουμε να το φτιάξουμε. Πολλές φορές, επειδή ξέρετε, κάποιες ερωτήσεις χρειάζονται και συνεννόηση. Συνεννόηση με την άποψη να μην καταθέσουμε την ερώτηση και μας λένε δεν μπορώ αυτή τη βδομάδα. Για την παρουσία του Υπουργού στη Βουλή. Πρέπει να είναι ο Υπουργός, γιατί αν δεν είναι ο Υπουργός ο ίδιος, δεν μπορεί να στείλει κάποιον άλλον από το δικό του Υπουργείο. Πρέπει να είναι ο ίδιος για να γίνει συζήτηση σε πολύ υψηλό επίπεδο, γιατί είναι για μας πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Είναι ένα σοβαρό θέμα το οποίο θα παρακολουθούμε, οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε για αυτό το θέμα. Κύριε Γεωργιάδη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συνομιλία. Εγώ, κύριε Σταματόπουλε, σας ευχαριστώ και να υπενθυμίσω ότι θα είμαστε στην πόλη σας στις 7 Μαΐου, όπου προετοιμάζουμε μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση στο Βελίδιο για να υπερασπιστούμε τη Μακεδονία μας και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, την ιστορία και τον πολιτισμό μας, και θα έρθει ο κύριος Λεβέντης να μιλήσει στις 7 Μαΐου στο Βελίδιο, στις 7 η ώρα το βράδυ. Καλή σας ημέρα, σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας.